τέτοια κολοκυθόσουπα δεν έχει ξαναφάει. Έχουμε μια κολοκυθόσουπα καπνιστής κολοκύθας, η οποία έχει μέσα καπνιστή παντσέτα, κρουτονάκια, κολοκυθόσπορο και φυσικά γλυκοπατάτα. Αλλά για να μην περιαυτολογώ, θα φωνάξω τα παιδιά από το Μάρκετ να τη δοκιμάσουν και να με βαθμολογήσουν. Κύριε Νικό, ελάτε να δοκιμάσετε. Και για να ολοκληρώσουμε την εμπειρία, θα φωνάξω το Μάριο που είναι στο μελέ του μαγαζιού να μας φέρει ένα ωραίο κρασάκι. Μπας και πάρουμε κάνα βαθμό παραπάνω. Για να δούμε. Καλησπέρα. Λοιπόν, είμαι εγώ εδώ πέρα για να σου προτείνω ένα Riesling Γερμανίας, το οποίο θα ολοκληρώσει και θα παίξει με τις αισθήσεις σου. Υπάρχει μια σπιρτάδα, μια ορυκτότητα μέσα στην υγειά σου. Πρώτα πίνω το κρασί ή πρώτα δοκιμάζω κολοκυθόσουπα? Πρώτα θα δοκιμάσεις το κολοκυθόσουπα φυσικά, θα πιεις, θα συμπληρώσεις με το κρασάκι και περιμένω να πεις την άποψή σου. Είναι η μεγάλη ώρα τώρα, έτσι. Ναι. Περιμένω εγώ. Έχεις αγχωθεί, πες το. Είναι σαν να είμαι σε καμία οντισιόν, ξέρεις, εκείνες τις ωραίες. Πάμε να πάρουμε από όλα τα υλικά για να νιώσουμε όλες τις γεύσεις. Σεφ, είσαι πολύ δυνατός. Μου φύγει ένα βάρος σου κονταλίκια. Και πάμε να δούμε και το κρασί. Είναι πολύ έτσι ανάλαφρο. Και πάμε στη βαθμολογία. Με άριστα το 10, άντε. Μην πούμε κανένα τρελό νούμερο. Με άριστα το 10 θα βάλω ένα 9,7,5. Τι έχουμε εδώ πέρα? Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Η κολοκυθόσουπα είναι από τις αγαπημένες μου σούπες. Παίζει να είναι η πρώτη φορά που δοκιμάζω κολοκυθόσουπα με μέσα καπνιστή πανσέτα. Λοιπόν, και λίγο κρασάκι. Τσακπινιάρικο κρασί. Να βαθμολογήσω. Παίρνει άνετα ένα 9,55. Δεν με παίρνει να βάλω πιο κάτω. Μέχρι και τις 15 Ιανουαρίου μπορείτε να απολαύσετε αυτή τη μαγευτική κολοκυθόσουπα με αυτό το υπέροχο κρασάκι στο Έλληνο Γεύσεις. Πού αλλού.